Σήμερα θα φτιάξουμε ένα μπλέκι φλέξι με χάντρες. Πρώτα βάζουμε άμα θέλετε δηλαδή να φτιάξετε, τέλος πάντων, άμα θέλετε να φτιάξετε τώρα ένα μπλέξι φλέξι με χάντρα, το κλείνετε έτσι και το περνάτε μέσα. Καλά, λίγο πιο μέσα και το περνάτε ακριβώς έτσι. Το σπρώχνετε. Περιμένετε γιατί μου βγήκε. Το σπρώχνετε. Και πρέπει να βγει από εδώ και να το τραβήξετε. Αυτό είναι. Πρώτα παίρνουμε σαν να φτιάχνουμε ένα black flex έτσι. Για άμα δεν ξέρουν κάποιοι, το κάνουμε ένα 8, το γυρνάμε γύρω. Ρογύρω. Κάνουμε έτσι. Τώρα παίρνουμε ένα άλλο black flex με χάντρα ή χωρίς χάντρα. Το κάνουμε έτσι και το κάνουμε έτσι. Έτσι. Βγήκε ένα black flex με χάντρα. Τώρα φτιάξουμε κι άλλο black flex με χάντρα. Κάνουμε έτσι. Μπαίνει μέσα και και βάζουμε αυτό έτσι. Προσοχή μη φύγει, να ξέρετε. Τώρα σαν να είναι το κάτω το 8. Μου φύγε. Δεν είναι πολύ εύκολο. Δεν είναι σαν το κανονικό. Γιατί κάνετε πάντως το ίδιο, αλλά το πρόβλημα τι είναι? Άμα σου φύγει δεν φτιάχνεις αυτό που θέλεις. Αυτό είναι το πρόβλημα. Σαν να φτιάχνεις ένα βραχιόλι με χάντρα. Το κρατάτε γερά. Και τώρα που το έχετε έτσι, το κάνουμε έτσι. 2. Βγήκε το πρώτο. Έτσι. Τώρα το κάνουμε 3 δάχτυλα. Αυτό ήταν το πρώτο. Τώρα παίρνουμε ένα χωρίς τίποτα και κάνουμε πουπ και πουπ.